Είμαστε στο σαλόνι του Κάπρι, στην Πιατσέτα. Κυριολεκτικά είμαστε πάνω από τα σύννεφα, γι' αυτό δεν υπάρχει καθαρή θέα. Speechless! Αυτό είναι το πλάνο το σωστό. Ωραίο. Και το γρατσί μας βέβαια, άντε στην υγειά μας. Κάνουμε την πρώτη μας βόλτα στο Ανακάπρι. Είναι τρελή λοκαλιά αυτό. Σπύρος. Fine. Αυτό είναι το Κάπρι. Και σας φέραμε λοιπόν στον κήπο που γεννήθηκε το λιμοντσέλο. Δεν μπορείς να πιστέψεις ότι είναι πραγματικότητα όλο αυτό. Goodbye, Capri!